Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Φαντάζομαι ότι δεν θα θέλετε να βλέπατε έτσι όλο το υπόλοιπο βίντεο, δηλαδή με τον ορίζοντα να είναι στραβός. Φαντάζομαι ότι θα θέλετε να το βλέπατε το βίντεο κάπως έτσι, όπου είναι ο ορίζοντας ίσιος. Αυτό λοιπόν θα συζητήσουμε εντάχει σήμερα και για κάτι για το οποίο το DJI Avata 360 δεν κάνει. Είδα ένα βίντεο λοιπόν, παιδιά, που λέτε μέσα στο YouTube από ένα YouTuber, ο οποίος έχει ένα πολύ μεγάλο κανάλι. Το όνομα του είναι Steve και το κανάλι του λέγεται Captain Drone. Είδα λοιπόν που λέτε ένα βίντεο του Steve και τον παρακάλεσα να μου δώσει την άδεια να δανειστώ μερικά από τα πλάνα που είχε τραβήξει, όπου μιλάει για το Avata 360 και για το πώς δουλεύει με την μία κάμερα. Όχι όταν παίρνει 360 βίντεο, αλλά όταν παίρνεις μόνο με τη μία κάμερα. Γιατί έχει δυνατότητα να παίρνει 360 και να γυρνάει το gimbal και να παίρνει και με τη μία κάμερα. Παιδιά, εκτός από κάποιες λεπτομέρειες τις οποίες μπορείτε να πάτε στο βίντεο του να τις δείτε, εγώ ήθελα να θίξω κάτι το οποίο είναι πιο γενικευμένο όσον αφορά αυτή τη λειτουργία του Avata 360 και νομίζω θα επηρεάσει πάρα πολλούς. Δεν θα κρίνω την ποιότητα θα τη δείτε στα πλάνα που θα σας βάλω τώρα, αλλά θα σας πω ένα πράγμα. Με τη λειτουργία της μίας κάμερας, το Avata 360 δεν κρατάει ίσιο τον ορίζοντα. Που σημαίνει ότι αυτό που έλεγαν ότι μπορείς να το πετάς σαν FPV, αλλά μπορεί να το πετάς και σαν Mavic ή σαν Air ή σαν οτιδήποτε, δεν ισχύει. Τουλάχιστον όταν χρησιμοποιούμε την μία κάμερα και όχι την 360. Το gimbal όταν χρησιμοποιούμε την μία κάμερα δεν πάει πολύ προς τα κάτω. Γενικώς έχει περιορισμένη κίνηση και φυσικά δεν γίνεται η σταθεροποίηση του ορίζοντα. Πετάει δηλαδή, παιδιά, σαν να είναι FPV drone, χωρίς όμως να είναι FPV drone. Εάν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε το Avata 360 για να πάρουμε πλάνα τύπου Mini, Mavic Air και όλα τα απλά drone, θα πρέπει να βάλουμε τη λειτουργία 360 και εκεί πέρα στο post editing να χρησιμοποιήσουμε την λειτουργία που κρατάει τον ορίζοντα σταθερό. Άρα με τη μία κάμερα το Avata 360 πετάει μόνο σαν FPV, παιδιά, και δεν σταθεροποιεί τον ορίζοντα. Άρα δεν έχουμε ίσιο ορίζοντα και το βλέπετε και από τα πλάνα που έχω δανειστεί με την άδεια του Steve φυσικά, για να δείτε ακριβώς τι εννοώ. Αυτά εγώ θεωρώ ότι είναι ένα πολύ αρνητικό για το συγκεκριμένο drone, γιατί ίσως κάποιοι θελήσουν να πάρουν αυτό το μοντέλο για να τα έχουν όλα σε ένα. Αλλά από ό,τι φαίνεται, τουλάχιστον μέχρι στιγμής και με τις περιορισμένες πληροφορίες που υπάρχουν και βγαίνουν σιγά σιγά, γιατί το drone ακόμα, όπως ξέρετε, δεν έχει κυκλοφορήσει στα καταστήματα, ούτε η DJI έχει ξεκινήσει να το στέλνει από την επίσημη ιστοσελίδα της, αλλά να σας πω και το άλλο, ότι από ό,τι φαίνεται θα καθυστερήσει κι άλλο να αρχίσει να στέλνει η DJI, τώρα για καταστήματα δεν ξέρω. Είναι λοιπόν κάτι που θα πρέπει να το ξανασκεφτεί, γιατί από ό,τι φαίνεται drone όλα σε ένα μάλλον δεν θα είναι το Avata 360. Αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλιά σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!